Το μήνυμα που μου έστειλε ο γιος μου ξερίζωσε τη ψυχή μου. Δεν είσαι καλεσμένη στο λανσάρισμα. Η συνεργάτης μου πιστεύει ότι είναι το καλύτερο. 2 λέξεις, ή μάλλον, 2 προτάσεις, που με έκαναν να νιώσω σαν σκιά μέσα στο δικό του έργο, παρά τη θυσία μου. Με λένε Οντέσα και έχω περάσει τα 67. Πίστευα πως δεν υπάρχει τίποτα πια να με σοκάρει σίγμα, αυτή τη ζωή. Όμως ποτέ δεν φαντάστηκα πως ο ίδιος μου γιος, για χάρη του οποίου έδωσα τα πάντα, θα μου έστελνε τόσο παγωμένα, τόσο άκαρδα λόγια. $2.000.000. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό για μια γυναίκα σαν και εμένα? Είναι το σπίτι που πουλήθηκε, κληρονομιά της μητέρας μου. Είναι οι δεκαετίες σκληρής δουλειάς, 12 ώρες την ημέρα, σφουγγαρίζοντας γραφεία στο κέντρο και φροντίζοντας ηλικιωμένους. Είναι κάθε δολάριο που κράτησα, αρνούμενοι μικρές απολαύσεις, διακοπές, καινούρια ρούχα. Είναι το μέλλον μου, η γαλήνη των γυρατιών μου, το αποθεματικό μου μεταφρασμένο σε νούμερα σε έναν τραπεζικό λογαριασμό στο όνομα του Λίσανδρου. Και τώρα, 6 μήνες αφότου υπέγραψα εκείνο το τσεκ, το μήνυμα αυτό ήρθε και καρφώθηκε στην καρδιά μου σαν δαγκάνα. Η συνεργάτης μου νομίζει ότι είναι το καλύτερο, σαν να ήμουν ασύμφορη, σαν βάρος, σαν άγνωστη. Δηλαδή όχι απλώς σαν επενδύτρια, αλλά σαν η γυναίκα που τον έφερε στον κόσμο, που στάθηκε μόνη της όταν ο πατέρας μας εγκατέλειψε. Διάβασα το μήνυμα ξανά και ξανά. Οι λέξεις δεν άλλαζαν, όμως κάτι μέσα μου ξύπνησε ύπουλα, κάτι που είχα θάψει κάτω από χρόνια μητρικής αφοσίωσης και αγάπης. Η Βέσπερ, αυτή η γυναίκα που δεν μου είπε ποτέ καλημέρα κατευθείαν, που με αγνοούσε σαν να μην υπάρχω, κάθε φορά που πήγαινα να επισκεφτώ το Λίσανδρο. Εκείνη που, σιγά-σιγά, το ψιθύριζε πως η μητέρα του ήταν υπερβολικά συναισθηματική, υπερβολικά παρούσα, ενοχλητική. Θυμάμαι ακόμα την πρώτη φορά που τη συνάντησα. Ο Λίσανδρος με είχε καλέσει να δω τα γραφεία της εταιρείας του. Ήταν περήφανος, ανήσυχος, λαχταρούσε να μου δείξει τι είχαμε καταφέρει με την επένδυσή μας. Εγώ ήρθα ντυμένη με ένα κόκκινο φόρεμα, το οποίο είχα αγοράσει ειδικά γαμαγιώτα, αυτό το πρωινό. Ντρεπόμουν, αλλά ήθελα να αφήσω καλή εντύπωση. Η Βέσπερ με υποδέχτηκε με ένα υποχρεωτικό χαμόγελο και μια χειραψία που έμοιαζε ψυχρή και βρεγμένη. Και μετά με αγνόησε παντελώς. Όλη τη διάρκεια της ξενάγησης μιλούσε μόνο στο Λίσανδρο, σαν να ήμουν επίπλωση. Όταν τόλμησα να ρωτήσω για τα σχέδια επέκτασης, με αντιμετώπισε με περιφρόνηση, σαν να ήμουν παιδί που δεν καταλαβαίνει από νουθεσίες επιχειρήσεων. Οι σιωπηλοί επενδυτές, συνήθως, δεν συμμετέχουν στις επιχειρησιακές αποφάσεις, ψιθύρισε με τον εκείνο τον ηρωνικό μισοχαμόγελο που τώρα μου προκαλεί ανατριχύλα. Σιωπηλή επενδύτρια, αυτό, ήθελε να είμαι. Να βάλω τα χρήματά μου και να σωπάσω. Και ο Λίσανδρος. Ούτε λέξη. Δεν πήρε καν το μέρος μου, δεν μίλησε στην εταιρό του, δεν της εξήγησε πως δεν ήμουν απλή επενδύτρια, αλλά η μητέρα του. Έμεινε εκεί, φανερά αμήχανος, σαν να ήταν ακατάλληλες οι ερωτήσεις μου. Εκείνο το βράδυ ξάπλωσα στο κρεβάτι μου και έκλαψα, νιώθοντας μικρή και ταπεινωμένη. Πίστευα πως ήταν απλώς μια παρεξήγηση. Πίστευα πως, με τον καιρό, όλα θα διορθωθούν. Πόσο αφελής ήμουν. Από εκείνη τη μέρα, όμως, τίποτα δεν πήγαινε πια καλά. Ο Λαϊσάντερ άρχισε να ακυρώνει τα κυριακάτικα δείπνα μας, τη ρουτίνα που τηρήσαμε με θρησκευτική ευλάβεια τόσα χρόνια, με ένα απλό μήνυμα. Συγγνώμη, μαμά, έχει προέκυψε μια σημαντική σύσκεψη. Τον άκουγα από το τηλέφωνο να μιλάει με τη φωνή της Βέσπας στο παρασκήνιο, να του δίνει εντολές για κάτι. Και σιγά-σιγά οι κλήσεις του έγιναν σπάνιες, οι λεπτομερείς διηγήσεις για τη δουλειά του εξαφανίστηκαν και όταν το ρωτούσα για την πρόοδο της εταιρείας, απαντούσε με μονόλεκτα, σαν να ήμουν ξένη. Η Βέσπαρ λέει ότι πρέπει να κρατάμε επαγγελματική απόσταση, μου είπε κάποτε, όταν το ρώτησα γιατί ήταν τόσο ψυχρός. Επαγγελματική απόσταση με τη δική του μητέρα. Παραμένοντας πιστή στην ελπίδα, περίμενα. Περίμενα να έρθει η μέρα που η εταιρεία θα απογειωνόταν, που ο Λαϊσάντερ θα θυμόταν ποια το στήριξε από την αρχή, ποια πίστεψε σίγμα, αυτόν όταν όλοι οι άλλοι αμφέβαλαν. Κι όμως, εκείνο το κακόβουλο μήνυμα τον καλοκαίρι με χτύπησε σαν χιονοστιβάδα. Καθισμένη στο μικρό καναπέ του διαμερίσματός μου, τον ίδιο καναπέ όπου Λαϊσάντερ έπεφτε για ύπνο βλέποντας ταινίες όταν ήταν παιδί, άφησα τα δάκρυά μου να τρέξουν ελεύθερα για πρώτη φορά μετά από μήνες. Έκλεισα τα μάτια και γύρισα δεκαετίες πίσω. Ήταν τότε που ήμασταν ο Λαϊσάντερ και εγώ, μόνοι μας εναντίον όλων. Όταν ο πατέρας του, ο Ίνοκ, μας εγκατέλειψε χωρίς εξηγήσεις, χωρίς αντίο, χωρίς ούτε ένα σημείωμα. Ο Λαϊσάντερ ήταν 5 χρονών και με ρωτούσε κάθε νύχτα: «Μαμά, πού είναι ο μπαμπάς?» Δεν ήξερα τι να του πω. Και εγώ έμενα άναυδη, αναρωτιόμουν πώς γίνεται κάποιος να φεύγει από τη ζωή της οικογένειάς του τόσο ανώδυνα, τόσο απότομα. Θυμάμαι τις νύχτες που έφευγα από το σπίτι για να δουλέψω μέχρι τις 3 το πρωί, καθαρίζοντας γραφεία πολυεθνικών εταιριών, αφού όλη την υπόλοιπη μέρα πρόσεχα την κυρία Χάτταϊ, μια γριούλα με άνοια που είχε ανάγκη από διαρκή φροντίδα. Έφτανα σπίτι εξαντλημένη, με τα χέρια μου σκασμένα από τα καθαριστικά χημικά,
και έβρισκα το Λαϊσάντερ να έχει σκαρφαλώσει στο κρεβάτι μου, φοβισμένος να κοιμηθεί μόνο στο δωμάτιό του. «Μαμά, γιατί δουλεύεις τόσο πολύ?» με ρωτούσε με τα μεγάλα του, περίεργα μάτια. «Για να έχεις όλα όσα χρειάζεσαι, μωρό μου», του έλεγα, φυλάγοντας το μέτωπό του πριν το ξαναφέρουμε στο κρεβάτι του. Ο Λαϊσάντερ ονειρευόταν να σπουδάσει σε ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Ήξερα πως δεν είχα τα λεφτά, αλλά δεν σκέφτηκα δεύτερη φορά. Βρήκα δεύτερη δουλειά τα Σαββατοκύριακα, καθαρίζοντας σπίτια σε πλούσιες συνοικίες του Μπάκχεν. Τα γόνατά μου πρίστηκαν από τις ώρες γονατιστή, τα χέρια μου αιμορραγούσαν από το τρίψιμο. Αξίζε όμως κάθε σταγόνα υδρότα και κάθε πόνο, όταν ο Λαϊσάντερ σήκωνε το κεφάλι του και γελούσε, σοβαρά: «Μαμά, θα σπουδάσω επιστήμη υπολογιστών?» «Μπορείς να σπουδάσεις ομικρομετόνο τι ονειρεύεσαι, γιέ μου», του υποσχέθηκα. «Εγώ θα φροντίσω τα υπόλοιπα». Και τα φρόντισα. Μέρος 3 από 18. Για 5 ολόκληρα χρόνια, αγόραζε τη σπουδάζουσα ζωή του γιού μου, επενδύοντας μια περιουσία. Πούλησε τα κοσμήματα της μητέρας μου, έβαλε ενέχειρο μικρομετόνο τι πολύτιμο είχα. Δούλευα μέχρι το σώμα μου να πονάει σε μέρη που ούτε καν ήξερα ότι υπήρχαν. Το έκανα όμως με αγάπη, με περηφάνεια, με την πεποίθηση ότι επενδύω στο μέλλον του γιού μου. Όταν ο Λυσιάνδρος αποφοίτησε, ήταν η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου. Τον κοίταξα να περνάει από τη σκηνή και να παραλαμβάνει το πτυχίο του, και σκέφτηκα ότι όλα είχαν αξία. Με αγκάλιασε σφιχτά εκείνη τη μέρα και μου ψιθύρισε στο αυτί. «Σε ευχαριστώ, μαμά. Όλα αυτά είναι δικό σου έργο. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ». Και όμως, η ηρωνία είναι ότι ήρθαν τα χρόνια της αναζήτησης εργασίας. Ο Λυσιάνδρος είχε μεγάλα όνειρα, αλλά η αγορά εργασίας ήταν σκληρή για ένα νεαρό μαύρο άνδρα, ανεξάρτητα από το πτυχίο του. Συνεχώς τον στήριζε οικονομικά, πληρώνοντας το ενοίκιο, το φαγητό και τα έξοδά του. Γιατί? Γιατί πίστευα σε εκείνον. Ήξερα ότι μια μέρα θα θριάμβευε. «Μην ανησυχείς, γιέ μου. Πάρε όσο χρόνο χρειάζεσαι. Εγώ είμαι εδώ». Και πράγματι, ήμουν πάντα εκεί. Όταν πήρε την πρώτη του δουλειά με μισθό χαμηλό, συμπλήρωνα το εισόδημά του για να μπορεί να ζήσει με αξιοπρέπεια. Όταν ήθελε να παρακολουθήσει ένα ειδικό πρόγραμμα, πλήρωνα κάθε δεκάρα. Όταν ονειρευόταν να αποκτήσει τη δική του επιχείρηση, ήμουν η πρώτη που το στήριξα. «Μαμά, έχω μια επαναστατική ιδέα», μου είπε μια απόγευμα, με την ενέργεια που αποπνέει όταν μιλάει για την τεχνολογία. «Αλλά χρειάζομαι αρχικό κεφάλαιο». «Πόσο χρειάζεσαι?» τον ρώτησα. «Είναι πολλά λεφτά, μαμά». «Δεν ξέρω αν». «Πες μου πόσο». «Είναι εκατομμύρια». 2 εκατομμύρια. Η σιωπή γέμισε το δωμάτιο. $1.000.000. Ήταν όλα όσα είχα και περισσότερα. Έπρεπε να πουλήσω το σπίτι μου, τη μοναδική ασφάλεια που μου είχε απομείνει. Να χρησιμοποιήσω την κληρονομιά της μητέρας μου, που είχα φυλάξει για τα γυρατιά μου. Να ρευστοποιήσω όλες μου τις οικονομίες. Όμως, όταν είδα τα μάτια του, όταν άκουσα το πάθος στη φωνή του καθώς μου εξηγούσε το σχέδιο, όταν μου είπε ότι θα αλλάξει τον κόσμο της τεχνολογίας, δεν δίστασα ούτε δευτερόλεπτο. «Εντάξει, γιέ μου. Μπορείς να υπολογίζεις σε μένα». Το χαμόγελό του εκείνη τη μέρα φώτισε όλο το δωμάτιο. Με αγκάλιασε όπως όταν ήταν παιδί, με σήκωσε από το έδαφος και με γύρισε γύρω-γύρω. «Είσαι η καλύτερη μάνα στον κόσμο, μαμά. Υπόσχομαι ότι αυτό θα δουλέψει. Υπόσχομαι ότι θα σου επιστρέψω κάθε δεκάρα με τόκο. Υπόσχομαι ότι δεν θα ξεχάσω ποτέ ομικρομετόνο τι κάνεις για μένα». Υποσχέσεις. Όλες πασμένες τώρα, σαν γυαλάκια στο πάτωμα. Υπέγραψα τα έγγραφα, μετέφερα τα χρήματα, πούλησα το σπίτι μου και μετακόμισα σε αυτό το μικρό διαμέρισμα. Άξιζε, έλεγα στον εαυτό μου, ήταν για το Λυσιάνδρο, για το μέλλον του, για τα όνειρά του. Οι πρώτοι μήνες μετά την επένδυση ήταν σαν μήνας του μέλιτος. Ο Λυσιάνδρος με καλούσε καθημερινά για να μου μιλήσει για την πρόοδο. Μου έστελνε φωτογραφίες από τα γραφεία που είχαν νοικιάσει στο κέντρο. Μου συστήθηκε μέσω βιντεοκλήσης με τους υπαλλήλους που προσλάμβαναν. Ένιωθα μέλος μιας σπουδαίας προσπάθειας, μέρος του ονείρου του γιού μου. «Κοίτα, μαμά. Αυτό είναι το δωμάτιο συνεδριάσεων μας», μου έλεγε, δείχνοντάς μου μια σύγχρονη αίθουσα με μακρύ τραπέζι και εργονομικές καρέκλες. «Και εδώ εργαζόμαστε στην ανάπτυξη λογισμικού. Η εταιρεία μας», μου είπε ο Λύσανδρος με φωτεινά μάτια, «το δικό μας έργο». Ένιωσα ένα κύμα ενθουσιασμού να με διαπερνά, σαν παιδί που έχει σχεδιάσει από καιρό το καλύτερο πάρτι γενεθλίων του. Φαντάστηκα τη στιγμή που θα έμπαινα στο γραφείο τους, θα άγγιζε με τα μάτια μου κάθε κομμάτι από αυτό που χτίσαμε μαζί. Κι όμως, μέσα σε όλο αυτό το όνειρο, εμφανίστηκε η Βέσπερ. Την πρώτη φορά που ο Λύσανδρος μου μίλησε γαμαγιώτα, αυτήν, ήταν σαν να αναφέρεται σε έναν ακόμα συνεργάτη. Πρόσλαβα μια ειδικό στο ψηφιακό μάρκετινγκ, μαμά. Τη λένε Βέσπερ και έχει μεγάλη εμπειρία.
Σιγά σιγά όμως το όνομά της άρχισε να επισκιάζει τα δικά μας. Η Βέσπερ προτείνει να εστιάσουμε την καμπάνια σε αυτόν τον κλάδο. Η Βέσπερ έχει τους κατάλληλους επαφές. Βέσπερ, Βέσπερ, Βέσπερ. Την πρωτοείδα σε μια βιντεοκλήση. Ο Λίσανδρος μου έδειχνε τους νέους υπολογιστές που είχαν αγοράσει όταν, ξαφνικά, εμφανίστηκε στην οθόνη της κάμερας. Μια νεαρή γυναίκα, γύρω στα 32, με πλούσια, στυλπνα μαλλιά και λευκό μπλουζάκι άψογα σιδερωμένο. Δύσκολα έχανε στο βλέμμα σου από πάνω της. Τόσο καλοσιδερωμένη, τόσο κομψή, τόσο επιτυχημένη. Όλα όσα εγώ δεν ήμουν ποτέ. Βέσπερ, κάνε μια εισαγωγή στη μαμά μου, Οντέσα, είπε ο Λίσανδρος με ένα απαλό χαμόγελο. Εκείνη με κοίταξε, αλλά το χαμόγελό της δεν έφτασε ως τα μάτια της. Χάρηκα πολύ, κυρία Οντέσα. Ο Λίσανδρος μου έχει μιλήσει πάρα πολύ για εσάς. Στον τόνο της ακούστηκε κάτι επιτηδευμένο, μια ψυχρή απόσταση σαν εκπλήρωνε ένα τυπικό καθήκον. Και εγώ χαίρομαι που σε γνωρίζω, Βέσπερ. Ο Λίσανδρος λέει πως έχεις ταλέντο. Κάνω μικρομετώνω τι μπορώ για την ανάπτυξη της εταιρείας, απάντησε εκείνη και ύστερα γύρισε κατευθείαν στο Λίσανδρο. Πρέπει να δούμε ξανά τους αριθμούς για την καμπάνια πριν από τη συνάντηση στις 3. Και με μια κίνηση, με αγνόησε τελείως. Ο Λίσανδρος συνέχισε να μου μιλάει για λίγα λεπτά ακόμα, αλλά η παρουσία της Βέσπερ κυριάρχησε στον αέρα του γραφείου. Ήταν σαν να ήμουν εγώ ένα ενοχλητικό διάλειμμα στην εργασιακή της μέρα. Εκείνο το βράδυ, ξάπλωσα και έχασα τον ύπνο μου. Κάτι σε εκείνη τη γυναίκα με ανησύχησε, αλλά δεν μπορούσα να ορίσω τι ακριβώς. Προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι ήταν απλώς η ζήλια μιας υπερπροστατευτικής μάνας, ότι έπρεπε να είμαι ευτυχισμένη που ο γιος μου είχε συνεργάτη. Όμως τις επόμενες μέρες οι υποψίες μου επιβεβαιώθηκαν. Ο Λίσανδρος άλλαζε, έστω και ανεπαίσθητα. Οι κλήσεις του έγιναν πιο σύντομες, πιο τυπικές. Όταν το ρωτούσα πως πάνε οι πωλήσεις, μου έλεγε μονολεκτικά: «Καλά, μαμά. Όλα σύμφωνα με το πρόγραμμα». Και όταν επέμενα για το προϊόν, την προώθηση την αναλαμβάνει η Βέσπερ. Ξέρει μάρκετινγκ καλύτερα από μένα. Πάλι Βέσπερ. Πάντα Βέσπερ. Μια μέρα αποφάσισα να πάω στο γραφείο τους χωρίς ειδοποίηση. Ήθελα να τους κάνω έκπληξη, να φέρω φαγητό και να δω με τα μάτια μου τι συμβαίνει εκεί μέσα. Έβαλα το αγαπημένο μου φόρεμα, αυτό το σμαραγδί που είχα πάρει για τη γιορτή αποφοίτησης του Λίσανδρου, έπιασα τα μαλλιά μου προσεκτικά και πέρασα από την αγαπημένη του αρτοπαρασκευάδικο για να πάρω τις πιτούλες με γλυκοπατάτα που τρελαινόταν ο γιος μου. Όταν έφτασα στη ρεσεψιόν, η κοπέλα με κοίταξε σαστισμένη. «Έχετε ραντεβού με τον κύριο Λίσανδρο?» τη ρώτησα. «Είμαι η μητέρα του». Ήθελα απλά να πω γεια. Το βλέμμα της έγινε ακόμη πιο νευρικό. «Ένα λεπτό, παρακαλώ». Και πάτησε το κουμπί στο κομπιούτερ με τρεμάμενα δάχτυλα. Έμεινα να περιμένω στο διάδρομο, κρατώντας σακουλάκι με σπανακόπιτες και τυρόπιτες, όταν η κυρία Όντεσα έφυγε και γύρισε 5 λεπτά αργότερα συνοδευόμενη από τη Βέσπερ. Εκείνη η γυναίκα προχωρούσε προς το μέρος μου σίγουρα και αποφασιστικά, σαν στρατηγός που μπαίνει στη μάχη. «Κυρία Οντέσα. Τι έκπληξη να σας βλέπω εδώ», είπε με ψυχρή ευγένεια η Βέσπερ. «Έφερα μεσημεριανό για το Λίσανδρο και για όλη την ομάδα», απάντησα, ανυψώνοντας το σακουλάκι. «Πόσο ευγενικό από μέρους σας, αλλά ο Λίσανδρος βρίσκεται σε πολύ σημαντική συνάντηση με υποψήφιους πελάτες. Δεν του επιτρέπεται καμία διακοπή». «Μπορώ να περιμένω», είπα. «Φοβάμαι ότι η συνάντηση θα διαρκέσει αρκετές ώρες. Καλύτερα να συντονίζετε τις επισκέψεις σας εκ των προτέρων». Να συντονίζω τις επισκέψεις μου, σαν να ήμουν πολίτρια που προσπαθεί να πουλήσει ένα προϊόν, σκέφτηκα, και όχι η μητέρα του ιδιοκτήτη, η γυναίκα που έκανε αυτή την εταιρεία πραγματικότητα. «Θα είναι μόνο λίγα λεπτά», επέμεινα. Η Βέσπερ χαμογέλασε, ένα χαμόγελο παγωμένο, μετρημένο. «Καταλαβαίνω ότι ως μητέρα θέλετε να είστε παρούσα, αλλά πρόκειται για σοβαρή επιχείρηση. Οι διακοπές μπορεί να κοστίσουν πολλά όταν προσπαθούμε να κλείσουμε σημαντικά συμβόλαια». Ένιωσα μικρή, ταπεινωμένη, σαν να με μάλωνε δασκάλα. Όμως χειρότερα όλα ήταν ότι δεν εμφανίστηκε ο Λίσανδρος. Δεν βγήκε ούτε για ένα «γεια», ούτε για να με ευχαριστήσει, ούτε για να εξηγήσει. Άφησε να με μαλώνει η συνεργάτριά του σαν να ήμουν ανεπιθύμητη. «Καταλαβαίνω», ψέλισα, και η φωνή μου έσπασε. «Πες στο Λίσανδρο ότι ήρθα για 1-2 κουβέντες». «Φυσικά, θα σε πάρει τηλέφωνο αργότερα», μου είπε η Βέσπερ. Κι όμως, εκείνο το βράδυ δεν χτύπησε το τηλέφωνο. Ούτε την επόμενη μέρα. 3 μέρες αργότερα, όταν επιτέλους μιλήσαμε, η εξήγησή του ήταν σύντομη και ψυχρή. «Μαμά», μου είπε, η Βέσπερ με ειδοποίησε ότι πήγε στο γραφείο. «Ήξερες ότι βρισκόμαστε σε πολύ κρίσιμο στάδιο των εργασιών. Σε παρακαλώ, σεβάσου το πρόγραμμα». «Το πρόγραμμά σας, σαν να ήμουν άγνωστη που ζητάει χάρη», σκέφτηκα. Κι όμως, εγώ είχα επενδύσει όλη μου την περιουσία σίγμα,
αυτή την επιχείρηση. Από εκείνη τη μέρα, το χάσμα ανάμεσά μας άνοιξε σε γκρεμό. Τα καθημερινά τηλεφωνήματα έγιναν εβδομαδιαία, μετά σποραδικά, μόνο όταν είχε χρόνο. Τα κυριακάτικα οικογενειακά μας γεύματα, η άρρηκτη παράδοση από τα παιδικά του χρόνια, άρχισαν να ακυρώνονται το ένα μετά το άλλο. «Συγγνώμη, μαμά, πρέπει να δουλέψω», επαναλάμβανε διαρκώς με την ίδια δικαιολογία. Κι ύστερα, μια Κυριακή, η Βέσπερ οργάνωσε στρατηγική συνάντηση για την εταιρεία. Μια στρατηγική συνάντηση, την Κυριακή, την ημέρα που ήταν αφιερωμένη αποκλειστικά σε μας για δεκαετίες. Δεν μπορεί να γίνει άλλη μέρα, γιε μου. Εδώ συναντιόμασταν πάντα όλοι μαζί. Μαμά, έτσι λειτουργεί η επιχείρηση. Δεν ήξερα πώς λειτουργεί ο κόσμος των PowerPoint και των πολυπρόσωπων meetings. Γνώριζα όμως τι σημαίνει να θυσιάζεις τα πάντα για την οικογένεια, και αυτό ο Λίσανδρος το είχε ξεχάσει. Και καθώς περνούσαν οι μήνες, ήμουν πια θεατή στη ζωή του δικού μου παιδιού. Μάθαινα για τα κατορθώματά του μέσα από τα social media, όχι από το ίδιο. Έβλεπα συνεχώς φωτογραφίες από ομαδικά δείπνα, γιορτές ή κλεισμένα συμβόλαια, επαγγελματικά ταξίδια και σε όλες αυτές τις λήψεις ήταν πάντα η Βέσπερ. Πάντα δίπλα στο Λίσανδρο, χαμογελαστή, σαν να κατήχα μαζί ολόκληρον τον κόσμο. Κάθε κλικ και ένας μικρός πόνος για μένα, η παρουσία της έμοιαζε να σφραγίζει το μεγάλο διάστημα που είχε ανοίξει ανάμεσά μας. Μια νύχτα, καθώς κύλιζα αδιάκοπα το Facebook, μια ανάρτηση με έσπασε την καρδιά. Ο Λίσανδρος καθόταν σίγμα, ένα κομψό εστιατόριο, το ποτήρι του γεμάτο κρασί, ψηφίζοντας την επιτυχία με το πιο πλατιμιδίαμα. Η Λεζάντα έγραφε: «Γιορτάζουμε το πρώτο εκατομμύριο στις πωλήσεις με την καλύτερη ομάδα του κόσμου». Στο τραπέζι 5 νέοι, επαγγελματίες, κομψαντημένοι και στη μέση, ως Βασίλισσα, η Βέσπερ. Εγώ έμαθα για το πρώτο του εκατομμύριο όπως θα μάθαινε οποιοδήποτε περαστικός, σίγμα, ένα ψηφιακό δίκτυο. Ο γιος μου δεν με πήρε να μου πει τα νέα. Δεν με κάλεσε να πανηγυρίσουμε μαζί. Ούτε καν πρόφτασε να με ευχαριστήσει για τα χρήματα που είχα δώσει, ρισκάροντας όλες μου τις οικονομίες, ώστε αυτό το όνειρο να πραγματοποιηθεί. Εκείνο το βράδυ έκλαψα σαν να μην υπήρχε αύριο. Την επόμενη μέρα τον πήρα τηλέφωνο, παριστάνοντας πως δεν είχα δει τίποτα. «Γιε μου, όλα καλά στην εταιρεία?» «Μάλιστα, μαμά. Όλα φυσιολογικά». «Κάποια νέα?» Σιωπή. «Όχι, τίποτα το ιδιαίτερο». Το πρώτο του εκατομμύριο, χρηματοδοτημένο με τις θυσίες μου, ήταν τίποτα το ιδιαίτερο. Τον ρώτησα για τη χθεσινή πανηγυρική συνάντηση. Με μισόλογα ομολόγησε ότι είχε γίνει ένα απλό εορταστικό τραπέζι με την ομάδα. «Και δεν είμαι εγώ μέλος της ομάδας?» αναρωτήθηκα πικρά. «Εσύ είσαι η επενδύτρια, μητέρα. Είναι διαφορετικό». Στο άκουσμα εκείνης της φράσης πάγωσα. Δεν ήμουν πια μητέρα στο μυαλό του, αλλά μια αριθμητική γραμμή στον ισολογισμό, μια επενδύτρια. Όταν με ρώτησε τη γνώμη του για όλα αυτά, άκουσα μόνο: «Η Βέσπερα έχει δίκιο, μαμά. Έχει εμπειρία σε αυτά τα θέματα». Ήταν η οριστική μαχαιριά. Ο γιος που είχα μεγαλώσει με αγάπη και θυσίες προτιμούσε τη γνώμη μιας ξένης από το συναίσθημα της ίδιας του της μητέρας. Οι επόμενοι μήνες κυλήσανε μέσα σε έναν ψυχρό, σχεδόν απόλυτο, σχεδόν εχθρικό επαγγελματισμό. Σπάνια με καλούσε, μόνο όταν αυτό επιβαλόταν από το τυπικό. Στα ερωτήματά μου έδινε αόριστες απαντήσεις. Στις προτάσεις μου για επίσκεψη εφευρισκόταν αμέτρητες δικαιολογίες. «Είμαστε πολύ απασχολημένοι, έχουμε σοβαρούς πελάτες, η Βέσπερ έχει προγραμματίσει ειδικές εκδηλώσεις». Η Βέσπερ είχε αναλάβει το ρόλο του μεσολαβητή. Εκείνη αποφάσιζε πότε και αν μπορούσα να μάθω κάτι, πότε και πώς θα έπρεπε να συμμετάσχω σε οποιαδήποτε δραστηριότητα. Ο Λίσανδρος υπάκουε σαν άψογος μαθητής, εναρμονισμένος με τις οδηγίες της νέας του αρχής. Μία μέρα, απελπισμένη να ανακτήσω τη σύνδεση με το γιο μου, αποφάσισα να κάνω κάτι που δεν είχα κάνει ποτέ στη ζωή μου. Τον πλησίασα αμέσως μόλις τον είδα. «Λίσανδρε, πρέπει να μιλήσουμε. Νιώθω πως με διώχνεις από τη ζωή σου». «Μαμά, μην κάνεις θόρυβο, απλώς έχω τρέξιμο στη δουλειά», αποκρίθηκε βιαστικά, κοιτώντας το κινητό του. Τα λόγια του με πόνεσαν. «Δεν είναι μόνο η δουλειά, γιε μου. Είναι σαν αποφάσισες ότι δεν έχω πλέον θέση στη ζωή σου». Αναστέναξε βαριεστημένα. «Δεν είμαι πια παιδί, μαμά. Έχω υποχρεώσεις, έχω μια επιχείρηση να τρέξω. Και έχω κι εγώ το δικαίωμα να ξέρω πώς πάει η επιχείρηση που χρηματοδότησα με όσα είχα αποταμιεύσει», επέμεινα. «Φυσικά έχεις δικαίωμα», είπε, σκύβοντας το κεφάλι. «Σου στέλνω κάθε μήνα τους οικονομικούς δείκτες». «Κρύα νούμερα σε μια σελίδα, χωρίς καμία εξήγηση ψυχή», του απάντησα. «Δεν θέλω μόνο ισολογισμούς, Λίσανδρε. Θέλω να μου πεις πώς νιώθεις, ποιες δυσκολίες αντιμετωπίζεις, ποιους στόχους βάζεις. Θέλω να είμαι κομμάτι της ζωής σου, όχι απλώς ένας επενδυτής στο χαρτί». Ένα τόνο που δεν είχα ξανακούσει, με διέκοψε.
Μπερδεύεις το ρόλο σου ως επενδύτρια με το ρόλο σου ως μάνα. Η Βέσπερος μου έμαθε ότι αυτή η ανάμειξη είναι τοξική για την εταιρεία. Τοξική, το ρώτησα, σχεδόν σαστισμένη. Το αγνό, μητρικό μου ενδιαφέρον είναι τοξικό. Δεν έχει να κάνει με την αγάπη, αλλά με τον επαγγελματισμό. Θέλω να σέβεσαι τις αποφάσεις μου ως επιχειρηματία. Και πότε σταμάτησα να τις σέβομαι? Όταν έρχομαι στο γραφείο χωρίς να ειδοποιήσω. Όταν ρωτάω για θέματα που, ωστόσο, αφορούν και εμένα. Όταν συμπεριφέρομαι σαν να είμαι ιδιοκτήτρια της εταιρείας. Τα λόγια του χτύπησαν μέσα μου σαν κρότος. Ξανασκεφτόμουν κάθε φορά που είχα πατήσει το πόδι μου στο κτίριο, κάθε ερώτημα που του είχα κάνει. Μήπως ήταν λάθος το να ενδιαφέρομαι για μια επιχείρηση που είχε ρηχτεί μέσα όλη μου τη ζωή? Λίσανδρε, επένδυσα $2.000,000. Και πληρώνω τόκους γαμαγιώτα. Αυτό, είπα, παλεύοντα να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. Παίρνεις την απόδοσή σου κάθε μήνα. Τι άλλο θες? Με ρώτησε εκνευρισμένος. Τι άλλο ήθελα? Ήθελα πίσω το παιδί μου. Ήθελα να με θρέψει με την αγάπη και το σεβασμό του, να θυμάται ποιος στάθηκε δίπλα του όταν όλοι οι άλλοι έκλειναν τα μάτια. Και αυτό δεν αγοράζεται με οικονομικές καταστάσεις. Θέλω να με αντιμετωπίζεις σαν μάνα σου, όχι σαν τράπεζα. Τότε σταμάτα να συμπεριφέρεσαι σαν δανειστής και φέρεσαι σαν μητέρα, μου απάντησε ξερά, και έκλεισε το τηλέφωνο. Έμεινα να κοιτάω τις φωτογραφίες στο μικρό μου διαμέρισμα, το αγόρι με το χαμόγελο στα 18, που με είχε αγκαλιάσει σφιχτά στην αποφύτισή του, που μου είχε υποσχεθεί πως δεν θα ξεχάσει ποτέ πια τον πίστεψε. Οι επόμενες εβδομάδες ήταν μια κραυγαλαία σιωπή. Ο Λίσανδρος δεν απαντούσε στα μηνύματά μου, δεν άκουγα τη φωνή του στο τηλέφωνο, ούτε ένα καλημέρα δεν έφτανε στα εισερχόμενά μου. Και εκείνος ο δρόμος της σιωπής ήταν τόσο απότομος όσο και ο ρυθμός με τον οποίο η εταιρεία του συνέχιζε να μεγαλώνει. Εκείνο το βράδυ, καθώς κύλαγα αμήχανα τις ειδήσεις στο διαδίκτυο, έπεσα πάνω σε ένα άρθρο που με πάγωσε. Τοπική νεοφυής επιχείρηση φτάνει τα 3 εκατομμύρια πωλήσεις, ο Λίσανδρος και η Βέσπερ κατακτούν τον τεχνολογικό κόσμο. Το εξώφυλλο πανηγύριζε το τέλειο δίδυμο, σαν να είχαν φτιάξει την εταιρεία από το μηδέν, σαν να είχαν θυσιάσει κάθε προσωπική τους αποταμίευση και όνειρο για να φτάσουν ως εδώ. Στις συνεντεύξεις του ο Λίσανδρος μιλούσε για τις ατέλειωτες νύχτες ανάπτυξης, για το πάθος που τους οδηγούσε, για τα εμπόδια που ξεπεράστηκαν με ιδέες και κόπο. Μα ποτέ δεν ανέφερε από πού προήλθε το αρχικό κεφάλαιο, ποτέ δεν μίλησε για εμένα, τη γυναίκα που έβαλε στο παιχνίδι την περιουσία της για να γεννηθεί αυτό το όραμα. Εγώ είχα σβηστεί από την επίσημη ιστορία της επιτυχίας του. Κάποια βραδιά, ψάχνοντας ξανά κάποιες πληροφορίες, έπεσα πάνω σε ένα βίντεο ου συνέντευξη με δημοσιογράφο. Ποια ήταν η δυσκολότερη στιγμή στην πορεία σας? Ρώτησε ευθύβολα ο ρεπόρτερ το Λίσανδρο. Εκείνος χαμογέλασε με εκείνο το γνώριμο, γοητευτικό ύφος που κάποτε θύμιζε σιγουριά και τρυφερότητα. Αναμφίβολα τον εξασφαλίσουμε το αρχικό κεφάλαιο, είπε. Η Βέσπερ και εγώ χτυπήσαμε πόρτες, παρουσιάσαμε το project σε δεκάδες επενδυτές. Μας είπαν ότι είμαστε πολύ νέοι, ότι το πεδίο είναι κορεσμένο. Και ύστερα ήρθε το κρίσιμο ερώτημα: πώς καταφέρατε τελικά να βρείτε τα χρήματα? Ο Λίσανδρος κοίταξε τη Βέσπερ με βλέμμα γλυκά συνωμοτικό. Ευτυχώς, βρήκαμε κάποιον που πίστεψε στο όραμά μας, αποκρίθηκε. Έναν επενδυτή που κατάλαβε αμέσως τη δυναμική του project. Όχι τη μητέρα του, που είχε βάλει σε υποθήκη το μέλλον της από έρωτα και εμπιστοσύνη. Την εξίσωση συμπλήρωσε η διπλωματική Βέσπερ, όταν ο δημοσιογράφος επέμενε: θα μας πείτε ποιος είναι αυτός ο οραματιστής? Προτιμούμε να τον κρατήσουμε ανώνυμο, έσκασε το χαμόγελό της. Ανώνυμος επενδυτής. Μετά από τόσα χρόνια, με είχαν κάνει υπογραφή χωρίς όνομα. Αυτό το κρυφό, μυστικό, μου έσπασε κάτι μέσα μου. Δεν ήταν απλώς πόνος ή λύπη, ου ήταν βαθιά ταπείνωση και προδοσία, η αίσθηση ότι είχα σβήσει εντελώς από τη ζωή του πιο σημαντικού ανθρώπου για μένα. Εκείνο το βράδυ πήρε την απόφαση να μην μείνω σιωπηλή. Του άφησα μήνυμα στο τηλεφωνητή. Γε μου, μόλις είδα τη συνέντευξή σου στο Tech Weekly. Χαίρομαι που ο ανώνυμος επενδυτής είναι ικανοποιημένος. Νομίζω όμως πως έχει έρθει η ώρα να συζητήσουμε σοβαρά το μέλλον αυτής της επένδυσης. Ήταν η πρώτη φορά σε μήνες που μίλησα σε αυστηρό τόνο, ου δεν ζητούσα χάρη, απαιτούσα απάντηση. Την επόμενη μέρα ο Λίσανδρος επέστρεψε το τηλεφώνημά μου, αλλά η φωνή του ήταν ξένη, ψυχρή και απόμακρη, σαν ηφαιστειακός διευθυντής που αναγκάζεται να λύσει ένα γραφειοκρατικό πρόβλημα. Μαμά, άκουσα το μήνυμά σου. Τι θες να συζητήσουμε? Είμαι εδώ για να μιλήσουμε για τη θέση μου στη ζωή σου και στην εταιρεία σου. Μια αμήχανη σιωπή κρέμοντας την ατμόσφαιρα, ώσπου η φωνή της Βέσπερης ακούστηκε χαμηλόφωνα από το βάθος. Πες της ότι βρισκόμαστε σε πολύ σοβαρό meeting αυτή τη στιγμή. Και τότε ο Λίσανδρος είπε κάτι που ποτέ δεν φανταζόμουν πως θα άκουγα από τα χείλη του. Μαμά, η Βέσπερη έχει δίκιο. Βρισκόμαστε σε ένα εξαιρετικά ευαίσθητο στάδιο ανάπτυξης και δεν μπορούμε να αφήσουμε οικογενειακά ζητήματα να μπερδεύουν την επιχείρηση. Οικογενειακά ζητήματα. Μου αντίχησε μέσα μου.
Εγώ, πρόβλημα για το γιο μου, το κακό, που παρεμβαίνει στις δουλειές του. Μετά από εκείνο το τηλεφώνημα, έμεινα 3 μέρες φαλισμένη στο κρεβάτι, βυθισμένη στα δάκρυά μου, αναρωτώμενη που είχα αποτύχει ως μάνα, τι είχα κάνει λάθος για να αξίζω τέτοια συμπεριφορά. Κοιτούσα το είδωλό μου στον καθρέφτη. Μία γυναίκα 67 χρονών, που όλη της τη ζωή είχε θυσιαστεί για έναν γιο, και εκείνος τώρα τη θεωρούσε βάρος. Όμως την 4η μέρα ξύπνησα διαφορετικά. Σηκώθηκα, έκανα ντους, ντύθηκα προσεκτικά και αποφάσισα ότι θα σταματούσα πια να εκλιπαρώ για αγάπη. Δεν επετούσα πια μια θέση στη ζωή κάποιου που με είχε ξεγράψει. Πήρα τηλέφωνο την Οδώρα, τη μοναδική φίλη που στάθηκε δίπλα μου όλα αυτά τα χρόνια. Εκείνη η γυναίκα, υπάλληλος της τράπεζάς μου, ήταν που είχε διεκπεραιώσει τη μεταφορά των $2 εκατομμυρίων που είχε δει από πρώτο χέρι τις θυσίες μου. Οδώρα, πρέπει να ελέγξουμε όλα τα έγγραφα για την επένδυση που έκανα στην εταιρεία του Λίσανδρου. Βεβαίως, Οδέσα. Τάφη συμβαίνει. Δεν είναι καλά τα πράγματα, αλλά θα γίνουν. Το απόγευμα η Οδώρα ήρθε στο διαμέριστό μου με ένα φάκελο γεμάτο συμβόλαια, συμφωνίες, μεταφορές και νομικά έγγραφα που είχα υπογράψει πριν 6 μήνες, όταν ακόμη πίστευα πως επένδυα στο μέλλον του γιού μου και όχι στη δική μου περιθωριοποίηση. Μέσα από κάθε σελίδα, ανακάλυπτα όρους που είχα αγνοήσει. Είχα το δικαίωμα να αποσύρω την επένδυσή μου με προειδοποίηση 30 ημερών, να ελέγξω τα οικονομικά της εταιρείας και να συμμετέχω σε όλες τις σημαντικές αποφάσεις ως βασικός μέτοχος. Οδέσα, βλέπεις τι λέει, τη ρώτησα με τρεμάμενη φωνή. Μετά από όσα διάβασα, έχεις μεγάλη εξουσία σίγμα, αυτή την εταιρεία. Είσαι η πλειοψηφούχος μέτοχος. Ξαφνικά συνειδητοποίησα πως, με τα $2 εκατομμύρια μου, κατήχα το 60% των μετοχών μου εκείνη, ο Λίσανδρος και η Βέσπερη, μοιράζονταν το υπόλοιπο 40%. Σήμαινε ότι χωρίς τη δική μου έγκριση δεν μπορούσαν να πάρουν καμία κρίσιμη απόφαση. Σήμαινε επίσης πως, εάν αποφάσιζα να κάνω πίσω, η εταιρεία τους ίσως κατέρεε. Εκείνο το βράδυ δεν έκλεισα μάτι, όχι από θλίψη, αλλά από σαφήνεια. Για πρώτη φορά μετά από μήνες, η εικόνα ήταν πεντακάθαρη. Δεν ήμουν το αβοήθητο θύμα που εκλιπαρούσε για λίγη αγάπη. Ήμουν επιχειρηματίας με δικαιώματα που είχα αγνοήσει, ενώ επέτρεπα να με αντιμετωπίζουν σαν ενοχλητική παρουσία. Και πλέον ήξερα τι επρόκειτο να κάνω. Την επόμενη μέρα πήρα μια απόφαση που θα άλλαζε τα πάντα. Κράτησα το τηλέφωνο και κάλεσα το Λίσανδρο, αλλά αυτή τη φορά δεν μιλούσε μέσα μου η θλιμμένη μάνα που ζητιανεύει προσοχή. Ήμουν πια η Οντέσα, η μεγαλομέτωχος της εταιρείας. Λίσανδρε, πρέπει να κανονίσουμε επειγόντως συνάντηση, άρχισα ψυχρά. Θέλω να εξετάσουμε τους ισολογισμούς και να συζητήσουμε κάποιες κρίσιμες αλλαγές. Στην άλλη άκρη της γραμμής ακούστηκε μια αναπάντηχη σιγή. «Μαμά», προσπάθησε να πει εκείνος. «Δεν σε καλώ πια ως τη μάνα σου», διέκοψα. «Σε καλώ ως βασικό μετόχο. Η συνάντηση είναι υποχρεωτική, όπως προβλέπει το καταστατικό». Ο Λίσανδρος βαρύθυμος δάγκωσε τα λόγια του. «Εντάξει». «Πότε?» «Αύριο στις 10. Και η Βέσπερ?» «Θα είναι παρούσα. Φαίνεται πως παίρνει αποφάσεις χωρίς εμένα. Ήρθε η ώρα να αλλάξει αυτό». Κούνησα το κεφάλι και έκλεισα. Μια δύναμη που είχα καιρό να νιώσω πλημμύρισε μέσα μου. Δεν επεδίωκα εκδίκηση, ζητούσα σεβασμό, αναγνώριση, τη θέση που δικαιωματικά μου ανήκε. Το βράδυ ετοίμασα τα πάντα με μανία, ξαναδιάβασα κάθε οικονομικό έγγραφο, κάθε μεταφορά που είχα κάνει. Φόρεσα το μαύρο κοστούμι που επέλεγα σε επίσημες εκκλησιαστικές εκδηλώσεις και έβαλα απαλό, αλλά αποφασιστικό μακιγιάζ. Δεν θα μπαινοβιάζα στο γραφείο ως η πληγωμένη μάνα, θα παρουσιαζόμουν ως η επιχειρηματίας που ήμουν. Το πρωί μπήκα στην υποδοχή με βήμα σταθερό. Η γραμματέας με κοίταζε με το συνηθισμένο αμήχανο βλέμμα. «Καλημέρα», είπα, «είμαι η Οντέσα, η πλειοψηφούσα μέτοχος. Έχω ραντεβού με το Λίσανδρο και τη Βέσπερ». Με ένα σάλτο το ύφος της άλλαξε, δύσιωσε το κορμί της, χαμογέλασε νευρικά και έτρεξε να χτυπήσει το τηλέφωνο. 5 λεπτά αργότερα, ο Λίσανδρος και η Βέσπερ εμφανίστηκαν στην πόρτα. Εκείνος έδειχνε αμήχανος, ταράχτηκε που με αντίκρισε τόσο αποφασισμένη. Εκείνη, ψυχρή και συγκρατημένη, είχε όμως κάτι στα μάτια που μαρτυρούσε πως ούτε και εκείνη με περίμενε έτσι. «Μαμά», ψέλισε ο Λίσανδρος. «Ονοματίσου σωστά», διόρθωσα απαλά, «σε αυτή τη συνάντηση είμαι η Οντέσα, η εταίρος σου». Μπήκαμε στην αίθουσα του Διοικητικού Συμβουλίου, το ίδιο δωμάτιο που μου είχε δείξει τόσο περήφανα πριν από μήνες, αλλά τώρα δεν ήμουν ξένη. Ήμουν εκείνη που κατήχε το 60% όλων όσων έβλεπα γύρω μου. Κάθισα στην καρέκλα στο κεφάλι του τραπεζιού, τη θέση που μόνον ο πλειοψηφών μέτοχος δικαιούται. Ο Λίσανδρος και η Βέσπερ κάθισαν απέναντί μου, και για πρώτη φορά εδώ και πολλούς μήνες, η ισορροπία είχε γύρει στο μέρος μου. «Έχουμε πολλά να δούμε», ξεκίνησα, ανοίγοντας τον φάκελο με τα έγγραφα. Άπλωσα μπροστά τους έντυπα και καταστάσεις. Πρώτον, θέλω λεπτομερή εξήγηση για ποιο λόγο δεν με συμβουλευτήκατε σε σημαντικές αποφάσεις του τελευταίου τριμήνου.
Ο Λίσανδρος φύσηξε άσκοπα και κοίταξε τη Βέσπερ με μια αμήχανη ερώτηση. «Ο Τέσσα», ψιθύρισε, «δεν καταλαβαίνω τι εννοείς». Τράβηξα ένα χαρτί τυπωμένο και το τοποθέτησα μπροστά τους. Τα μάτια τους ακολούθησαν την κίνησή μου, η ώρα της λογοδοσίας μόλις είχε φτάσει. Στο δωμάτιο, η ένταση ήταν διάχυτη καθώς οι λέξεις που εκτοξεύονταν δημιουργούσαν μια ατμόσφαιρα ηλεκτρισμένη. Η Βέσπερ, με το γνωστό της αλαζονικό χαμόγελο, υποστήριξε πως οι αποφάσεις που πήρα, όπως η πρόσληψη 5 νέων υπαλλήλων, το άνοιγμα ενός δεύτερου γραφείου και η υπογραφή μιας διαφημιστικής συμφωνίας ύψους $200,000, ήταν καθημερινές επιχειρηματικές κινήσεις. Με την ίδια αυτοπεποίθηση, πρόσθεσε ότι δεν απαιτείταν η έγκρισή μου για κάθε μικρή δαπάνη. Εγώ, όμως, δεν μπορούσα να μείνω σιωπηλή. «Διακόψτε, Βέσπερ», είπα και την κοίταξα στα μάτια. «Δεν είμαι απλώς ένας επενδυτής. Είμαι αυτός που κατέχει το 60% των μετοχών. Είμαι η πλειοψηφία». Αυτή τη φορά το χαμόγελό της γλίστρισε και παρατήρησε την ανησυχία στο πρόσωπο του Λιζάντερ. «Χρειαζόμουν να διασαφηνίσω τις αλήθειες. Έχω μελετήσει τις συνεντεύξεις σας. Κανένας δεν γνωρίζει την προέλευση του αρχικού κεφαλαίου. Με έχετε μετατρέψει σε ανώνυμο επενδυτή». Ο Λιζάντερ προσπάθησε να υπερασπιστεί την κατάσταση. «Νομίζαμε ότι θα προτιμούσατε τη μεγαλύτερη ιδιωτικότητα. Αλλά η φωνή μου ήταν σκληρή. Η ιδιωτικότητα μου ή η άνεσή σας. Επειδή φαίνεται πως σας βολεύει να παρουσιάζετε εαυτούς ως ήρωες αυτής της ιστορίας». Καθώς η Βέσπερ προσπαθούσε να πάρει ξανά τον έλεγχο, τη διέκοψα. «Στην παρούσα συνάντηση, δεν είμαι απλώς η μητέρα του Λιζάντερ. Είμαι η επιχειρηματική του εταίρος και απαιτώ το σεβασμό που μου αρμόζει». Ο Λιζάντερ, παιχνιδίζοντας με ένα στυλό, αποφεύγει τη ματιά μου, ενώ η Βέσπερ προσπαθεί να σταθεί στα πόδια της. «Πολύ καλά», είπε τελικά. «Τι προτείνεις?» $200,000 είναι σημαντικό ποσό, απάντησε αποφασιστικά. Πρώτον, θέλω να συμπεριληφθώ σε όλες τις σημαντικές αποφάσεις από εδώ και στο εξής. Δεύτερον, η δημόσια αφήγηση για την προέλευση της εταιρείας πρέπει να διορθωθεί. Και τρίτον, θέλω λεπτομερή αναφορά εβδομαδιαία για όλες τις επιχειρησιακές διαδικασίες. Η Βέσπερ αντέτεινε, αυτό είναι μικροδιαχείριση. Είναι το δικαίωμά μου ως πλειοψηφίας μετόχου. Αν δεν σας αρέσει, μπορείτε να αγοράσετε τις μετοχές μου στην τρέχουσα αξία της αγοράς. Ποια θα ήταν αυτή η τιμή, ρώτησε ο Λιζάντερ, ανασηκώνοντας το κεφάλι του για πρώτη φορά. Σύμφωνα με την τρέχουσα αποτίμηση της εταιρείας σας, οι πωλήσεις σας ανέρχονται σε $3 εκατομμύρια. Έτσι, το 60% μου αξίζει περίπου $8 εκατομμύρια. Το χρώμα είχε φύγει από το πρόσωπο του Λιζάντερ, ενώ η Βέσπερ έμεινε ακίνητη, έτοιμη να εκραγεί. 8 εκατομμύρια, επανέλαβα, διατηρώντας τη σταθερότητά μου. Μπορείτε να μου πληρώσετε αυτό το ποσό και να κρατήσετε ολόκληρη την εταιρεία, ή να δεχτείτε τους όρους μου και να προχωρήσουμε μπροστά με μια συνεργασία που διεκδικεί σεβασμό. Δεν έχουμε 8 εκατομμύρια διαθέσιμα, παραδέχτηκε ο Λιζάντερ με χαμηλή φωνή. Τότε πρέπει να μάθουμε να δουλεύουμε με έναν πιο συνεργατικό τρόπο, απάντησα. Η Βέσπερ, επιτέλους, έχασε την ψυχραιμία της. Αυτό είναι γελίο. Εκβιάζεις τον ίδιο σου τον γιο. Σηκώθηκα αργά, διατηρώντας την ηρεμία μου. Όχι, Βέσπερ. Αυτή είναι μια 67χρονη γυναίκα που αποφάσισε να σταματήσει να δέχεται την κοροϊδία. Μαμά, σε παρακαλώ, αντέτεινε ο Λιζάντερ. Δεν χρειάζεται να είσαι τόσο σκληρή. Σκληρή, τον κοίταξα με μια μίξη λύπης και αποφασιστικότητας. Μέρος 12 από 18. Ο Λίσανδρος, μέσα σε 6 μήνες, είχε μετατρέψει τη ζωή μου σε ένα συνεχές βάσανο. Με είχε αντιμετωπίσει σαν να ήμουν απλώς μια ενόχληση. Ο συνεργάτης του με είχε λιώσει από την έλλειψη σεβασμού, ενώ εγώ εξαιρέθηκα από σημαντικές γιορτές και εορτασμούς. Όταν ζητούσα την αναγνώριση που άξιζα, γινόμουν εγώ σκληρός. Ο Λίσανδρος, νιώθοντας την πίεση των λόγων μου, έσφιξε το βλέμμα του στο πάτωμα, ανίκανος να αντεπεξέλθει στα μάτια μου. Έχεις 2 επιλογές, συνέχισα, αφήνοντας την αποφασιστικότητα να ηχεί στη φωνή μου. Αποδέξου τους όρους μου και ας αρχίσουμε να συνεργαζόμαστε σαν αληθινοί εταίροι, ή αλλιώς θα βρω δικηγόρο και θα ασκήσω όλα τα νομικά μου δικαιώματα για να προστατεύσω την επένδυσή μου. Ο Βέσπερ σηκώθηκε απότομα. Χρειάζομαστε χρόνο για να το συζητήσουμε. Φυσικά, έχετε προθεσμία μέχρι αύριο στις 5 το απόγευμα να μου δώσετε απάντηση. Καθώς συγκέντρωνα τα εγγραφά μου, ο Λίσανδρος μίλησε τελικά, ρωτώντας αν θα ρίσκαρα την εταιρεία. Κοίταξα στα μάτια αυτόν τον 30χρονο άντρα, κάποτε το αγόρι μου, και ένιωσα ένα κράμα αγάπης και απογοήτευσης να με μαστιγώνει. Λίσανδρε, δεν ρίσκαρα τίποτα. Εσείς αποφασίσατε να με κάνετε αόρατη. Απλώς σας υπενθυμίζω ότι υπάρχω, ότι έχω δικαιώματα, ότι αξίζω σεβασμό. Προχωρώντας προς την πόρτα, γύρισα για μια τελευταία φορά. Και για να είναι σαφές, αυτό δεν είναι εκδίκηση. Αυτή είναι η αξιοπρέπεια.
Βγήκα από τα γραφεία νιώθοντας κάτι που είχα να νιώσω μήνες. Δύναμη. Όχι για να πληγώσω, αλλά για να υπερασπιστώ τον εαυτό μου, να απαιτήσω μικρομετών ότι μου ανήκε. Το βράδυ, ο Λίσανδρος με κάλεσε 3 φορές, αλλά δεν απάντησα. Αν ήθελε να μιλήσει, θα έπρεπε να το κάνει με σεβασμό, να αναγνωρίσει ποια πραγματικά ήμουν στη ζωή του και στην εταιρεία του. Η επόμενη μέρα ήρθε. Οι δείκτες του ρολογιού έδειξαν 5 το απόγευμα χωρίς καμία είδηση. Στις 5:30, το τηλέφωνο μου χτύπησε. Ήταν ο Λίσανδρος, αλλά η φωνή του ακούστηκε διαφορετική. Συντετριμμένη. «Οδέσσα, πρέπει να μιλήσουμε». «Ακούω», απάντησα. «Μπορούμε να συναντηθούμε?» «Μπορούμε». «Ο Βέσπερ και εγώ έχουμε συζητήσει τους όρους σου», έβγαλε μια βαριά ανάσα. «Αποδεχόμαστε τους όρους σου?» «Όλους». Αισθάνθηκα μια παράξενη μίξη ικανοποίησης και λυπημένη συνειδητοποίησης. Ικανοποίηση γιατί επιτέλους είχε αποκατασταθεί η θέση μου, λύπη γιατί χρειάστηκε να φτάσω σε αυτά τα άκρα προκειμένου ο ίδιος μου ο γιος να με σεβαστεί. Πολύ καλά. Αύριο στις 9 το πρωί θέλω την πρώτη εβδομαδιαία συνάντηση. Και Λίσανδρε, ναι, θέλω τον Βέσπερ παρόντα όταν ζητήσει συγγνώμη. Μια σιωπή ακολούθησε. Συγγνώμη για 6 μήνες έλλειψη σεβασμού, για το ότι με έκανες αόρατη, για το ότι με αντιμετώπιζες σαν ενόχληση αντί σαν το άτομο που έκανε τα όνειρά σου πραγματικότητα. «Οδέσσα», είπε ο Λίσανδρος. «Αύριο στις 9, του απάντησα. Εκείνη τη νύχτα, κοιμήθηκα καλύτερα από ό,τι είχα να κοιμηθώ μήνες, αλλά η ηρεμία μου δεν κράτησε. Την επόμενη μέρα, όταν έφτασα στα γραφεία, μια ανατροπή με περίμενε ο κάτι που θα άλλαζε τα πάντα. Ο Λίσανδρος ήταν στη ρεσεψιόν, χλωμός σαν φάντασμα. «Οδέσσα, έχουμε σοβαρό πρόβλημα». «Ποιο είδος προβλήματος?» ρώτησα. «Η Βέσπερ. Παραιτήθηκε χθες το βράδυ και πήρε μαζί τις 3 από τους κλειδίους μας υπαλλήλους. Ένιωσα σαν να με κτύπησε κάποιος στο στομάχι. Το τηλεφώνημα ήρθε σαν κεραυνός μέσα στο ήσυχο απόγευμα. «Τι εννοείς ότι έκλεψε υπαλλήλους?» ρώτησα, νιώθοντας τα δικά μου λόγια να χάσκουν στον αδιανό χώρο. Ο Λίσανδρος, με τη φωνή του σπασμένη, μου εξήγησε πως η Βέσπερ, η στενή του συνεργάτιδα, είχε ιδρύσει δική της εταιρεία. Πρότεινε υψηλότερους μισθούς στο διευθυντή τεχνολογίας, στον υπεύθυνο μάρκετινγκ και στον κορυφαίο προγραμματιστή μας. Την επόμενη μέρα, όταν μπήκαμε στο γραφείο της, ένα μουντό κενό μας υποδέχτηκε. Το γραφείο της ήταν αστραφτερά καθαρό, χωρίς ίχνος προσωπικών αντικειμένων, σαν κάποιος να είχε σβήσει κάθε ανάμνηση παρουσίας. «Δεν είναι μόνο αυτό», συνέχισε ο Λίσανδρος με τρεμάμενη φωνή. «Έκλεψε και τους 3 μεγαλύτερους πελάτες μας. Στα συμβόλαιά της είχε ενσωματώσει ρήτρες που της επέτρεπαν να πάρει τους λογαριασμούς σε περίπτωση αποχώρησής της». Έμεινα για λίγο σιωπηλή, κοιτώντας έξω από το παράθυρο το κτίριο που ήταν κάποτε το όνειρο του γιού μου. «Τάφη σημαίνει αυτό?» ρώτησα τελικά. Έχασε η εταιρεία το 70% των εσόδων μέσα σε ένα βράδυ, ψιθύρισε, και η φωνή του λύγησε εντελώς. «Είμαστε πτώχευση». «Μαμά». Το «μαμά» στο στόμα του, μετά από μήνες που με φώναζε «Οντέσα» και μου φερόταν σαν ψυχρή σύμβουλος, ήταν πια φορτίο βαρύ. «Πόσο χρόνο έχουμε?» ρώτησα με μια ψυχραιμία που ούτε κι εγώ καταλάβαινα. 2 εβδομάδες. Αν δεν βρούμε νέους πελάτες, χαιρετάμε τα πάντα. Μισθούς, ενίκεια, λογαριασμούς. Ο Λίσανδρος βυθίστηκε στη σιωπή και ύστερα άρχισε να με οικετεύει με το κεφάλι ανάμεσα στα χέρια. «Συγγνώμη, μαμά, που σε πλήγωσα, που έτρεψα τη Βέσπερ να σε αγνοεί, που ήμουν τυφλός». Τον κοίταξα. Στο πρόσωπό του ο φόβος έμοιαζε με εκείνο του αγοριού των 5 χρόνων που έκλαιγε όταν ο πατέρας μας εγκατέλειψε. «Λίσανδρε, πρέπει να καταλάβεις κάτι. Η Βέσπερ δεν αποφάσισε χθες να μας πολεμήσει. Το προγραμμάτιζε μήνες. Σε απομάκρυνε σιγά-σιγά, σε έπιθε πως ήμουν βάρος, σου έκρυβε στοιχεία για τις καθημερινές δουλειές, φτιάχνοντας το δίκτυό της ενώ εσύ δεν ήξερες τίποτα». Σήκωσε το κεφάλι, με τα μάτια ακόμη κόκκινα. «Το ήξερες?» «Όχι με ακρίβεια», παραδέχθηκα, αλλά κάτι μου έλεγε πως δεν ήταν τυχαίο. Καμία γυναίκα δεν ταπεινώνει την πεθερά της χωρίς κρυφά κίνητρα. «Γιατί δεν μου μίλησες?» «Θα με άκουγες?» «Για 6 μήνες προσπαθούσα να σε πλησιάσω και πάντα προτίμησες τη γνώμη της Βέσπερ». Περπάτησα προς το παράθυρο, τον ακολούθησα με το βλέμμα. «Κανείς δεν είπε πως έχασες χρήματα, Λίσανδρε. Είπες εσύ ότι η εταιρεία πτώχευσε και πως χάσαμε την επένδυσή σου. Μα υπάρχει κάτι που ούτε η Βέσπερ κατάλαβε ποτέ. Δεν είμαι απλώς μια επενδύτρια με χρήματα. Είμαι μια γυναίκα που αγωνίστηκε 40 χρόνια, που ξέρει την αξία της δουλειάς από το μηδέν». Σταμάτησα δίπλα του. «Η Βέσπερ μπορεί να πήρε υπαλλήλους και πελάτες, αλλά δεν μπόρεσε ποτέ να πάρει το ταλέντο σου. 6 μήνες πριν, σε εκείνο το σχεδόν έρημο γραφείο, αποφασίσαμε με το γιο μου να ξαναχτίσουμε την εταιρεία μας, αλλά αυτή τη φορά ως αληθινή εταίροι, σαν οικογένεια.
θυμάμαι καθαρά το βλέμμα του Λισάνδρου να φωτίζεται από μια σπιθαμή ελπίδας. Θα το κάνεις για μένα, με ρώτησε χαμηλόφωνα. Δεν το κάνω για σένα, παιδί μου, του απάντησα με σταθερή φωνή. Το κάνω για εμάς. Εσύ έμαθες να εκτιμάς όσα έχεις, και εγώ έμαθα να απαιτώ το σεβασμό που μου αξίζει. Σήμερα, κάθομαι στην ταράτσα του καινούργιου μου διαμερίσματος, αυτού που μπόρεσα να αγοράσω χάρη στις πωλήσεις της ανανεωμένης μας εταιρείας, που ξεπέρασαν για πρώτη φορά πέρυσι τα νούμερα της προηγούμενης χρονιάς. Πίνω τον πρωινό μου καφέ και ελέγχω τα εβδομαδιαία οικονομικά δελτία που μου στέλνει ο Λισάνδρος κάθε Δευτέρα θρησκευτικά, όπως μου είπε με περίσσιο περηφάνεια. Επιτέλους, η εταιρεία αυτή είναι όντως δική μας. Μετά την αποχώρηση της Vesper, περάσαμε με το γιο μου 3 ασταμάτητες εβδομάδες δουλεύοντας 18 ώρες τη μέρα. Εκείνος επιμελήθηκε όλο το τεχνικό κομμάτι της πλατφόρμας μας, και εγώ, με τα 40 χρόνια εμπειρίας μου στο χειρισμό ανθρώπων, άρχισα να ψαρεύω νέους πελάτες. Αποδείχτηκε ότι μια γυναίκα 67 ετών, που έχει αφιερώσει όλη της τη ζωή στην εξυπηρέτηση πελατών, γνωρίζει πολύ καλά πώς χτίζεις γνήσιες σχέσεις και κερδίζεις εμπιστοσύνη. Την πρώτη φορά που συνόδευσα τον Λισάνδρο σε μια εμπορική παρουσίαση, τον είδα να τρέμει. «Μαμά, αυτή είναι η υψηλόβαθμα στελέχη, μιλάνε εταιρικά», ψιθύρισε. Έβγαλα την περούκα της ανασφάλειάς του, φόρεσα την πράσινη ζακέτα μου και του είπα: «Έχω πείσει σκληρόκαρδους άντρες και απαιτητικούς διευθυντές επί 4 δεκαετίες. Δεν διαφέρει». Και δικαιώθηκα. Ενώ εκείνος εξηγούσε τις τεχνικές λεπτομέρειες, εγώ συνομιλούσα με τους πελάτες ως άνθρωποι. Τους ρωτούσα για τις πραγματικές τους ανάγκες, τις αγωνίες τους, τους στόχους τους. Δεν μίλησα για χαρακτηριστικά προϊόντων. Μίλησα για λύσεις σε αληθινά προβλήματα. Στο τέλος της παρουσίασης, όχι μόνο υπέγραψαν συμβόλαια μαζί μας, αλλά μας σύστησαν σε 3 ακόμη εταιρείες. Δεν έχω ξαναδεί τέτοια ανθρώπινη προσέγγιση σε εταιρεία τεχνολογίας, παραδέχτηκαν εκείνο το βράδυ. Ο Λισάνδρος με αγκάλιασε, ένα σφιχτό χάδι μετά από χρόνια απόστασης. «Μαμά, είσαι απίθανη. Η Vesper δεν θα είχε πάρει ποτέ αυτή τη δουλειά». Του χαμογέλασα. Η Vesper γνώριζε την τεχνολογία. Αλλά ποτέ δεν κατάλαβε ότι οι επιχειρήσεις γίνονται ανάμεσα σε ανθρώπους, όχι σε υπολογιστές. Οι επόμενοι μήνες κυλήσανε με σταθερή ανάπτυξη. Προσλάβαμε νέα παιδιά, αλλά εγώ συμμετείχα προσωπικά σε κάθε συνέντευξη. Έψαχνα ανθρώπους που μοιράζονταν τις αξίες μας: σεβασμός, ειλικρίνεια, ομαδικότητα, χωρίς τοξικά εγώ ή τρικλοποδιές, χωρίς να κάνουν κανένα να νιώθει αόρατος. Ο Λισάνδρος άλλαξε εντελώς. Πλέον με καλεί κάθε μέρα, όχι από υποχρέωση, αλλά γιατί θέλει πραγματικά να μου πει τον ενθουσιασμό του, να μοιραστεί μαζί μου τα νέα της ημέρας. Τα κυριακάτικα οικογενειακά μας τραπέζια ξανάρχισαν, μα τώρα είναι ακόμα πιο ζεστά. Μιλάμε ο ένας τον άλλο όχι ως συνεταίροι και μητέρα γιος απλώς, αλλά ως άνθρωποι που σέβονται και αγαπούν ο ένας τον άλλον αληθινά. Ξέρεις τι μετανιώνω περισσότερο? Μια νύχτα, καθώς καθόμασταν στο τραπέζι φωτισμένοι μόνο από το απαλό φως των κεριών, μου είπε ότι είχε αφήσει τη Vesper να με πείσει πως η αγάπη μου ήταν αδυναμία. «Δεν φταίς εσύ, γέ μου», πρόσθεσα, εκείνη ήταν εξαιρετικά επιδέξια στις χειραγωγήσεις. Εκείνος έσκυψε το κεφάλι. «Ναι, έχω σφάλει, μάνα. Άκουσα τη Vesper αντί να ακούσω την καρδιά μου. Έφυγα μακριά σου πιστεύοντας πως επιτυχία σημαίνει απομάκρυνση και όχι δημιουργία μαζί σου». Περίπου πριν από 1 μήνα χτύπησε το τηλέφωνο με μια κλήση που μας έκανε να γελάσουμε μέχρι δακρύων. Ήταν ένας από τους παλιούς υπαλλήλους μας, που είχε ακολουθήσει τη Vesper όταν εκείνη αποχώρησε. «Θα με δεχόσασταν πάλι πίσω? Η εταιρεία της Vesper δεν πάει καλά και μου λείπει η αίσθηση οικογένειας που είχατε», μας είπε. Ο Λίσανδρος με κοίταξε και ρώτησε: «Τι πιστεύεις, ετέρα μου?» «Οι δεύτερες ευκαιρίες κερδίζονται», απάντησα. «Αν θέλει να επιστρέψει, ας ξεκινήσει από το 0 και να αποδείξει πως μοιράζεται τις αξίες μας». Σήμερα, εκείνος ο υπάλληλος βρίσκεται ανάμεσα στους πιο πιστούς μας συνεργάτες και όποτε του δίνεται η ευκαιρία, λέει πως δεν έχει ξαναδουλέψει σε τόπο όπου ένιωθε τόσο σεβαστός ως άνθρωπος. Πριν από λίγες μέρες, ένα περιοδικό επιχειρήσεων έκανε σε εμάς συνέντευξη για την επιτυχία μας. Όταν ο δημοσιογράφος ρώτησε για την αρχή του ταξιδιού μας, ο Λίσανδρος απάντησε δίχως δισταγμό: «Όλα ξεκίνησα με τη μητέρα μου, την Οντέσα. Εκείνη δεν επένδυσε μόνο κεφάλαια στο όνειρό μου, αλλά εμπιστοσύνη, εμπειρία και αγάπη. Χωρίς εκείνη, τίποτα από αυτά δεν θα υπήρχε». Η δημοσίευση τιτλοφορήθηκε «Το δίδυμο μητέρα σου γιου που φέρνει επανάσταση στον τεχνολογικό κλάδο με οικογενειακές αξίες». Αυτή τη στιγμή, ενώ απολαμβάνω τον πρωινό μου καφέ και ελέγχω τα νούμερα της εταιρείας, σκέφτομαι όσα χτίσαμε μαζί. Όχι απλώς μια επιτυχημένη επιχείρηση, αλλά μια σχέση πιο δυνατή από ποτέ. Ο Λίσανδρος έμαθε πως επιτυχία χωρίς οικογένεια δεν είναι αληθινή επιτυχία. Εγώ έμαθα πως αγάπη χωρίς σεβασμό δεν είναι αληθινή αγάπη. Το τηλέφωνο μου χτυπάει, είναι ο Λίσανδρος, όπως κάθε πρωί. «Καλημέρα, ετέρα. Έλεγξες τα νούμερα της εβδομάδας?» «Καλημέρα, παιδί μου.
Ναι, είναι άλλη μία εξαιρετική εβδομάδα. Ξέρεις κάτι? Νομίζω πως είναι ώρα να κάνουμε το επόμενο βήμα και να επεκταθούμε στο εξωτερικό. Τι λες για την αγορά του Λονδίνου? Του χαμογελώ, κοιτάζοντας τον ορίζοντα από τη βεράντα μου. Φοβερή ιδέα. Αλλά ας βρούμε συνεργάτες που καταλαβαίνουν πως η επιχείρηση χτίζεται με σεβασμό και όχι με χειραγώγηση. Πάντα, μάνα. Πάντα. Κλείνοντας το τηλέφωνο, μένω λίγα λεπτά ακόμη να νιώσω το δροσερό αεράκι του πρωινού. Σκέφτομαι τη γυναίκα που ήμουν πριν από ένα χρόνο. Μια ψυχή που παρακαλούσε για μια αγάπη, επιτρέποντας να γίνεται αόρατη, αμφισβητώντας την ίδια την αξία. Αυτή η γυναίκα δεν υπάρχει πια. Της έχει πάρει τη θέση η Οντέσα, επιχειρηματίας, εταίρα, σεβαστή μητέρα, μια γυναίκα που έμαθε πως ποτέ δεν είναι αργά να διεκδικήσει τη θέση σου στον κόσμο. Και αυτό που με γεμίζει χαρά είναι πως δεν επανέκτησα μόνο το γιο μου, το βρήκα σε όρους ισότητας, αμοιβαίου σεβασμού και αληθινής αγάπης. Σήμερα δεν χρειάζομαι άδεια για να ζω. Σήμερα δεν χρειάζομαι άδεια για να είμαι ευτυχισμένη. Είμαι ακριβώς αυτή που έπρεπε να γίνω. Μια γυναίκα που ξέρει την αξία της και δεν δέχεται τίποτα λιγότερο από όμικρον με τόνο ότι της αξίζει. Δεν ήταν εκδίκηση. Ήταν απελευθέρωση. Ένα χρόνο μετά εκείνο το πρωινό στη βεράντα μου, στέκομαι μπροστά στον καθρέφτη της κρεβατοκάμαρας, έτοιμη για μια ξεχωριστή βραδιά. Απόψε, η εταιρεία μας θα παραλάβει το βραβείο καινοτομίας με ανθρώπινες αξίες στο Εθνικό Γκαλά των Επιχειρηματιών. Φορώ το χρυσό φόρεμα που αγόρασα ειδικά γαμαγιώτα, αυτήν την περίσταση ένα σύμβολο όχι μόνο επαγγελματικού επιτεύγματος, αλλά και της γυναίκας που έμαθε να λάμπει με το δικό της φως. Όταν ακούω το κορνάρισμα, βγαίνω στο σαλόνι. Ο Λίσανδρος με περιμένει, περήφανος στο τιμόνι του καινούριου του αυτοκινήτου. Πριν ξεκινήσουμε, επιμένει να βγάλουμε μια φωτογραφία στην αγαπημένη γωνιά του σπιτιού μου. Για να θυμόμαστε αυτό το βήμα, μαμά, λέει, και οι δυο μας χαμογελάμε, συνειδητοποιώντας πόσα έχουμε κατορθώσει μαζί. Καθώς οδηγούμε προς το ξενοδοχείο, η καρδιά μου είναι ήρεμη. Έχεις άγχος? Με ρωτάει ο Λίσανδρος καθώς μπαίνουμε στο χώρο στάθμευσης. Καθόλου, απαντώ με σιγουριά. Πλέον δεν φοβάμαι να αξίζω όσα έχω κατακτήσει. Στην υποδοχή του ξενοδοχείου, επιχειρηματίες, δημοσιογράφοι και κυβερνητικά στελέχη μας χαιρετούν εγκάρδια. Πολλοί μας συγχαίρουν, αλλά το πιο συγκινητικό για μένα είναι όταν μια νεαρή επιχειρηματίας με πλησιάζει. Κυρία Οδέσα, διάβασα την ιστορία σας σε ένα περιοδικό. Σας ευχαριστώ γιατί μου δείξατε πως ποτέ δεν είναι αργά να απαιτήσει σεβασμό. Η πεθερά μου περνούσε κάτι αντίστοιχο, και εσείς την ενθαρρύνατε να σταθεί στα πόδια της. Εκείνη τη στιγμή νιώθω πως κάθε βήμα μου και κάθε ρίσκο άξιζε τον κόπο. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, ο παρουσιαστής αφηγείται την πορεία μας. Πως η Tech Family, που ιδρύσαμε με το γιο μου το Λίσανδρο, απέδειξε ότι η επιχειρηματική επιτυχία και οι ανθρώπινες αξίες δεν ανταγωνίζονται, αλλά μεγαλώνουν η μία την άλλη. Όταν ακούω το όνομά μας, ο Λίσανδρος με παίρνει διακριτικά από το χέρι. Πρώτη εσύ, εταίρα μου ψιθυρίζει με νόημα, χωρίς εσένα δεν θα ήμουν εδώ. Ανεβαίνουμε μαζί στη σκηνή, αλλά εκείνος αφήνει το μικρόφωνο στα χέρια μου. Κοιτάζω τον κόσμο, πρόσωπα πετυχημένα, λαμπερά, και για μια στιγμή γυρνάω πίσω, 2 χρόνια πριν, στην αμφιβολία και στην αόρατη γυναικά που ζητούσε ψίχουλα στοργής. Σφίγγω το μικρόφωνο και αρχίζω με σταθερή φωνή. Καλησπέρα σε όλους. Αυτό το βραβείο δεν τιμά μόνο την εταιρεία μας. Τιμά κάθε γυναίκα που έμαθε πως η αληθινή αγάπη χτίζεται πάνω στο σεβασμό, όχι στη σιωπηλή θυσία. Πολλά χρόνια πίστευα ότι, καλή μητέρα, σήμαινε να ανέχομαι τα πάντα, να συγχωρώ κάθε έλλειψη σεβασμού, να είμαι πάντα διαθέσιμη χωρίς καμία απέτηση. Έμαθα, όμως, ότι αυτή δεν είναι αγάπη. Είναι συναισθηματική εξάρτηση. Η αίθουσα βυθίζεται σε σιωπή, κάθε αυτή είναι στραμμένο στα λόγια μου. Κοιτάζω πλάι μου το Λίσανδρο, που με κοιτάζει περήφανα, με γνήσιο χαμόγελο. Εκείνη τη στιγμή ξέρω ότι δεν πρόκειται απλώς για ένα βραβείο, είναι το σύμβολο μιας ελευθερίας που δεν θα πάψω ποτέ να υπερασπίζομαι. Μέρος 17 από 18. Η αληθινή αγάπη, αυτή που μοιραζόμαστε με την οικογένεια, τους συντρόφους και τους ανθρώπους γύρω μας, εδραιώνεται πάνω σε μια θεμελιώδη αρχή, τον αμοιβαίο σεβασμό. Όταν διεκδικούμε το σεβασμό, δεν δείχνουμε εγωισμό, αντιθέτως, εκπαιδεύουμε τους άλλους να μας εκτιμούν. Κάποιοι από το κοινό, κυρίως γυναίκες της δικής μου ηλικίας, κουνάνε καταφατικά το κεφάλι τους. Σήμερα, η επιχείρησή μας δεν είναι επιτυχημένη εξαιτίας της οικογενειακής μας ηθικής, αλλά χάρη σε αυτήν. Διότι όταν αντιμετωπίζουμε κάθε εργαζόμενο σαν μέλος της οικογένειας, όταν σεβόμαστε τις ιδέες όλων και εκτιμούμε την εμπειρία όσο και την νεότητα, δημιουργούμε κάτι πολύ πιο ισχυρό από μια απλή επιχείρηση. Δημιουργούμε μια κοινότητα. Το χειροκρότημα γεμίζει το δωμάτιο. Όμως, συνεχίζω. Στις γυναίκες της γενιάς μου που με ακούν, δεν είναι ποτέ αργά για να διεκδικήσετε τη θέση που σας αξίζει. Στα παιδιά που ίσως είναι παρόντα, οι μητέρες σας δεν είναι ούτε τράπεζες ούτε οικιακές βοηθοί. Είναι άνθρωποι με σοφία, εμπειρία και δικαιώματα.
Και σε όλους τους επιχειρηματίες, η επιτυχία χωρίς ανθρωπιστικές αξίες είναι κενή. Η επιτυχία που έρχεται με την οικογένεια είναι αιώνια. Αυτή τη φορά, το χειροκρότημα είναι παρατεταμένο, όρθιο και φορτισμένο συναισθηματικά. Ο Λισάνδρος με αγκαλιάζει στη σκηνή και μου ξυθυρίζει στο αυτί. Σε ευχαριστώ που μου δίδαξες ότι ο σεβασμός δεν ζητιέται, αλλά απαιτείται. Μετά την τελετή, κατά τη διάρκεια της δεξίωσης, πηγαίνω στην τουαλέτα για να φρεσκάρω το μακιγιάζ μου. Στον καθρέφτη βλέπω μια εντελώς διαφορετική γυναίκα από αυτή που ήμουν πριν 2 χρόνια. Όχι μόνο λόγω του κόμψου φορέματος ή του επαγγελματικού μακιγιάζ, αλλά λόγω της λάμψης στα μάτια της, της ευθείας τάσης του σώματος και του αυθόρμητου χαμόγελου μιας γυναίκας που γνωρίζει ακριβώς ποια είναι και ποια είναι η αξία της. Μια ηλικιωμένη κυρία πλησιάζει. Συγγνώμη, εσείς είστε η Οδυσσέας από την Tech Family. Ναι, αυτή είμαι. Είμαι η Γκλώρια. Είμαι 70 χρονών και μόλις παρακολούθησα την ομιλία σας στις οθόνες. Ειδοποίησα το γιο μου και του είπα ότι θέλω να συμμετάσχω στην επιχείρησή του, όχι μόνο ως γιαγιά που προσέχει τα εγγόνια δωρεάν. Μου έρχονται δάκρυα στα μάτια. Γκλώρια, αξίζεις πολύ περισσότερα από μικρομετόνο, τι πιθανό σου έχουν κάνει να πιστέψεις. Διεκδίκησε τη θέση σου. Νομίζετε ότι είναι πολύ αργά, ρωτάει. Γκλώρια, στα 67 μου ξαναχτίσα τη ζωή μου εντελώς. Στα 70 σου, μόλις ξεκινάς. Όταν επιστρέφω στη δεξίωση, ο Λισάνδρος με συστήνει σε άλλους επιχειρηματίες ως συνεργάτη και μέντορά του. Πλέον δεν με συστήνει ως τη μητέρα του που επένδυσε στην επιχείρησή του. Είμαι η συνεργάτηδά του, η ίση του, η επαγγελματική του σύντροφος. Στο τέλος της βραδιάς, καθώς επιστρέφουμε σπίτι, ο Λισάνδρος μου λέει κάτι που θα κρατήσω στην καρδιά μου για πάντα. Μαμά, παλιότερα νόμιζα ότι είχα επιτυχία παρά τα οικογενειακά προβλήματα. Τώρα γνωρίζω ότι η επιτυχία μου ήρθε χάρη στο ότι έμαθα να εκτιμώ την οικογένειά μου. Και το απαντώ, σημαίνει ότι μεγαλώνουμε παράλληλα με τα παιδιά μας, απαιτώντας σεβασμό μαζί με αγάπη. Αυτή τη νύχτα, πριν κοιμηθώ, δεν σκέφτομαι το βραβείο που λάβαμε ή τα συμβόλαια που θα υπογράψουμε αύριο. Σκέφτομαι όλες τις γυναίκες που, όπως η Γκλώρια, ανακάλυψαν ότι ποτέ δεν είναι αργά για να διεκδικήσουν το σεβασμό τους, να ακτινοβολήσουν με το δικό τους φως, να χτίσουν σχέσεις βασισμένες στην ισότητα και όχι την αυτοθυσία. Σήμερα, επιτέλους, είμαι ακριβώς αυτή που πάντα ονειρευόμουν να γίνω. Η Οδυσσά, δυναμική επιχειρηματίας, μητέρα σεβαστή, ολοκληρωμένη γυναίκα. Και αύριο θα εξακολουθώ να είμαι η ίδια, γιατί δεν χρειάζομαι πια καμία άδεια για να είμαι ευτυχισμένη. Αυτή ήταν η δική μου απελευθέρωση. Αυτή είναι η νέα μου ζωή. Σας άρεσε η ιστορία? Από ποια πόλη με ακούτε τώρα? Ελάτε να συναντηθούμε στα σχόλια. Αν θέλετε να με στηρίξετε, μπορείτε να στείλετε ένα super thanks, ώστε να συνεχίσω να μοιράζομαι ακόμα περισσότερες ιστορίες σαν κι αυτή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη γλυκιά υποστήριξή σας και ανυπομονώ να διαβάσω τα σχόλιά σας. Στην οθόνη βλέπετε 2 νέες αφηγήσεις ζωής που σας προτείναν επιφύλακτα, ενώ στο κανάλι μου υπάρχουν πολλές ακόμη. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε. Τα λέμε στην επόμενη ιστορία ζωής, με αγάπη και σεβασμό.